Στο Vanity Fair, τούτο εδώ του μηνός, δημοσιεύτηκε ένα μεγάλο μακροσκελές άρθρο για την Ελλάδα. Μπορεί πολλοί από εσάς να το έχετε δει. Το άρθρο ήταν προϊόν παρατηρήσεων και συνεντεύξεων και μπορώ να πω ότι ήταν εξαιρετικά ακριβές, σωστό, έτσι. Και γλαφυρό και σωστό και βεβαίως εμπεριστατωμένο, γιατί ξεκινούσε από συνέντευξη του Υπουργού των Οικονομικών, περνούσε σε συζητήσεις με πολιτικούς, εφοριακούς και κατέληγε σε απλούς πολίτες. Υπ' αυτή την έννοια, λοιπόν, ήταν και τεκμηριωμένο και η διαίσθηση του ανθρώπου και η γνώση του ανθρώπου που το έγραφε ήταν σωστή. Πολύ σύντομα, επειδή το άρθρο ήταν 25 σελίδες, έλεγε ότι η Ελλάδα είναι ένα είδος τριτοκοσμικής χώρας, με τη χειρότερη παιδεία στην Ευρώπη, μια υγεία σε αποσύνθεση, ένα κράτος διεφθαρμένο αλλά και διαφθορέας ταυτόχρονα, ενώ οι άνθρωποι είναι ζεστοί, φιλικοί, έξυπνοι, ενδιαφέροντες, τόσο που να σου δημιουργούν την εντύπωση ότι είναι ένας σπουδαίος λαός οι Έλληνες. Όμως, εκείνο το οποίο είναι, λέει, χαρακτηριστικό στη συμπεριφορά είναι ότι υπάρχει ένα τεράστιο κενό εμπιστοσύνης του ενός προς τον άλλον, ένα τεράστιο κενό εμπιστοσύνης που μας κλείνει μέσα μας ή τουλάχιστον μεταξύ των δικών μας. Γεννιόνται υποψίες αν πετύχει κάποιος φίλος μας, κάποιος γνωστός μας, έτσι, και βεβαίως χαρακτηριστικά στη συμπεριφορά είναι το ψέμα, είναι η απάτη, είναι η κλοπή, έτσι. Συμπεριφορές που ματαιώνουν κάθε έννοια πραγματικού δημοσίου βίου. Ενδιέφερε δηλαδή τον συγγραφέα Μίκαλ Λιούις, το όνομά του, να αναδείξει ακριβώς την αδυναμία δημιουργίας πραγματικού δημοσίου βίου στην Ελλάδα. Ο καθένας δουλεύει για τον εαυτό του, σε μια οικονομία που είναι κρατική, κατά βάση, ενώ, και αναφέρεται εδώ στα θέματα του βατοπεδίου, οι μοναχοί στα μοναστήρια του Αγίου Όρους ζουν στα βυζαντινά χρόνια. Ατομισμός έντονος, συν τραπεζική ακμή, ίσον ηθική κατάρρευση τα τελευταία χρόνια, αλλά και πολύ πριν στην Ελλάδα. Υπ' αυτή την έννοια σημειώνει ότι είναι θέμα αλλαγής κουλτούρας η αντιμετώπιση του οικονομικού και όχι απλώς λογιστικό ζήτημα. Και βεβαίως η προέκταση του θέματος είναι ότι σε αυτή την κλειστή οικονομία και κοινωνία σαν μοναστήρι, οι Έλληνες είναι παθητικοί, σαν να μην θέλουν, ας πούμε, να έχουν την αυτονομία τους φταίνε οι άλλοι συνεχώς, έτσι. Και βεβαίως γεννιέται το ερώτημα, αν τεχνικώς ήταν δυνατή μία ανάταξη των πραγμάτων, αν υπήρχε, ας πούμε, τεχνικώς, πρακτικώς η δυνατότητα, έχουν, έλεγε, οι Έλληνες την εσωτερική δύναμη να το κάνουν, να σηκώσουν, ας πούμε, έτσι, να πραγματοποιήσουν αυτό το δυνατόν. Ή αυτό, λέει, είναι αδύνατον, καθώς αποτελούν ένα άθροισμα μονάδων που ζητούν το συμφέρον τους εις βάρος του κοινού καλού. Και εκεί, βεβαίως, κατακλεί λέγοντας ότι με δεδομένη την άρνηση για αλλαγή του πολιτικού συστήματος μπορεί να ξαναγεννηθεί ο χαμένος δημόσιος βίος. Αυτό είναι έτσι, σε πολύ συντομία, αυτές είναι οι σκέψεις του συγγραφέα.
αποφεύγει ή τουλάχιστον δεν έχει τη διάθεση και δεν μπορεί, ή δεν τον ενδιαφέρει κιόλας, να προχωρήσει σε μια διάγνωση. Έτσι. Θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε λοιπόν έτσι, κατά μία έννοια όσα λέει, για να καταλάβουμε ίσως βαθύτερα τα προβλήματα που με τέτοια ακρίβεια και γλαφυρότητα έτσι, αναδεικνύει. Μέσα από αυτά τα οποία περιγράφει, μπορούμε να συμπεράνουμε θαυμάσια ότι δομικό μας χαρακτηριστικό είναι η μερικότητα. Μερικότητα με την έννοια ότι αναζητούμε το επιμέρους πάντοτε. Πράγμα το οποίο βεβαίως μπορεί να εκφραστεί μετά και ως μεροληψία. Έτσι. Αλλά χαρακτηριστικό λοιπόν είναι η μερικότης. Αυτό δηλαδή που μας κάνει πολύ εύκολα να καθαρίζουμε πολύ το σπίτι, αλλά να πετάμε τα σκουπίδια στο δρόμο. Επομένως, η στενότητα της δικής μας καλής βιωτής, ας πούμε, έρχεται να αναιρέσει την πλατύτερη, την καθολικότητα μιας δημόσιας καθαριότητος. Έτσι. Το στοιχείο, λοιπόν, είναι η μερικότητα και η εξήγηση που θα μπορούσαμε να δώσουμε σε αυτή την μερικότητα, ή τουλάχιστον ένα μέρος της εξηγήσεως, έχει να κάνει, νομίζω, με το γεγονός ότι ο ψυχικός μας, ο πνευματικός μας κόσμος κυριαρχείται από το συναίσθημα. Μόνο ένας ακραία συναισθηματικός λαός ή άνθρωπος μπορεί να ζει τόσο έντονα τη μερικότητα στη σκέψη του και στην πράξη του. Και έχει μεγάλη σημασία να σημειώσουμε εδώ, να υπογραμμίσουμε, ότι ένα χαρακτηριστικό πολιτισμικό μας είναι αυτή η έντονη συναισθηματική βιωτή, και διότι μετά τον 10ο, 13ο αιώνα δεν έγινε μία αναγέννηση στην Ελλάδα τέτοια που να επιτρέψει την καλλιέργεια, ας πούμε, της λογικής, έτσι. Και ταυτοχρόνως μία αιμονή στα θρησκευτικά βιώματα οδήγησε έτσι, σε μία καλλιέργεια της συναισθηματικής πραγματώσεως του απολύτου, πράγμα το οποίο μετά στη ζωή μας παρέμεινε και στην ψυχή μας πλέον κυριαρχεί και στις επιλογές μας έτσι, είναι το κρατούν χαρακτηριστικό έτσι, στοιχείο. Βεβαίως, αυτή η έννοια, έτσι, αυτό το αίσθημα, ας πούμε, η παραμέληση των λογικών αρχών είναι και παραμέληση της ενίας του καθήκοντος πάντοτε. Έτσι. Στενεύει τα όρια μιας πλατύτερης, ας πούμε, συμπεριφοράς, οδηγεί στο προβάδισμα του ευχαρίστου έναντι, ας πούμε, του αναγκαίου ή του σωστού και κυρίως οδηγεί περαιτέρω σε έναν παιδικό ψυχισμό. Έχουμε κάτι παιδικό μέσα μας, έχουμε έναν παιδισμό σαν όλες τις κουλτούρες των ανηλίκων, αλλά και όλες τις φάσεις της ζωής ενός ανηλίκου ανθρώπου, πράγμα το οποίο βεβαίως μας οδηγεί σε μια αδυναμία αυτονομήσεως. Υπ' αυτή την έννοια η εξάρτηση από το πλατύτερο σύνολο κάθε φορά που λέγεται οικογένεια ή μικρή τοπική κοινωνία είναι μια εξάρτηση βαθιά και αυτό βεβαίως μας υποχρεώνει σε μια αναγνώριση ταυτότητος. Παίρνουμε τον εαυτό μας όπως τα μικρά παιδιά από τους άλλους και όχι από μέσα μας, όπως συμβαίνει σε άτομα μιας προηγμένης, ας πούμε, κουλτούρας, ενός προηγμένου πολιτισμού. Αυτό σημαίνει και ορισμένα προβλήματα σχετικά με το δημόσιο βίο. Αυτό σημαίνει το εξής, ότι μπορούμε να έχουμε ένα δημόσιο βίο με αρκετά υψηλές νομικά κατοχυρωμένες δημοκρατικές προδιαγραφές, αλλά δεν είναι βέβαιο ότι μπορεί να έχουμε μια κουλτούρα δημοκρατική. Ο λόγος για τον οποίο περνάμε σήμερα μια οξύτατη κρίση οφείλεται στο γεγονός ότι τα τελευταία 35 χρόνια είχαμε νομικές κατοχυρώσεις δημοκρατίας, αλλά δεν είχαμε πολιτισμό δημοκρατικό. Είχαμε δηλαδή πολιτισμό δικαιωμάτων και όχι υποχρεώσεων. Υπό την έννοια αυτή ήταν πολύ εύκολη έτσι,
η αποσάθρωση, η αποδόμηση ενός ολοκλήρου οικοδομήματος την ώρα που διαδηλώναμε συνεχώς γι' αυτό. Την ώρα δηλαδή που το επικροτούσαμε και το διεκδικούσαμε, την ώρα εκείνη το διαλύαμε, επειδή ακριβώς δεν προχωρούσαμε προς μια τέτοια διάσταση. Και βεβαίως εννοείται ότι το κρατούν πελατειακό σύστημα βασίζεται ακριβώς στην έλλειψη αυτού του δημοκρατικού πολιτισμού, ο οποίος στην πραγματικότητα ουσιαστικά συμπληρώνει και ολοκληρώνει το πλαίσιο το νομοθετικό. Δηλαδή, θέλω να πω ότι το στοιχείο των αξιολογικών, των αξιακών κριτηρίων ήταν και παραμένει μια αχίλιος πτέρνα, την οποία, ας πούμε, ακριβοπληρώνουμε και θα ακριβοπληρώνουμε για πολύ. Το ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι την ώρα που ζούμε και καταφάσκουμε σε αυτή την μερικότητα, είμαστε ένας λαός που διεκδικεί για λογαριασμό του καθολικές πραγματικότητες, καθολικές αξίες. Και ρωτάτε, ποια είναι η καθολικότητα αυτή. Σας σημειώνω εδώ παρεπιπτόντως ότι δεν παύουμε να είμαστε λαός ανατολικός. Είμαστε λαός ανατολικός ακριβώς επειδή είμαστε λαός συναισθήματος. Μόνο οι λαοί της Δύσεως μπορούν να συνδυάσουν το νου, το λόγο με το αίσθημα. Εμείς, οι λαοί της Ανατολής, ζούμε το αίσθημά μας και εσχατολογικά έτσι, διεκδικούμε, ας πούμε, την επαλήθευσή του. Αυτή λοιπόν η καθολικότητα του ανατολισμού μας, με απουσία, ας πούμε, της ατομικής ευθύνης για τα πράγματα, εκδηλώνεται πάντοτε, έτσι, με ορισμένες μορφές χαρακτηριστικές. Δηλαδή, με μορφές οι οποίες, με ιδέες, ας πούμε, και με μεγάλους μύθους, οι οποίες δεν έχουν ιδιαίτερες διάρκειες, αλλά έχουν μεγάλες εντάσεις. Οι μεγάλοι εθνικοί μύθοι, ξέρουμε πολύ καλά ποιοι ήταν. Ήταν η μεγάλη ιδέα που κατέρευσε το 22, ένας απόμυθος η ευρωπαϊκή ιδέα, έτσι, την οποία είδαμε να εκδηλώνεται και θριαμβευτικά στους Ολυμπιακούς και τους εθελοντές, ας το πούμε. Και βεβαίως, έτσι, είναι μια αίσθηση του χρόνου η οποία είναι ριζωμένη στο παρόν και επειδή ακριβώς είναι ριζωμένη στο παρόν, αντιπαθεί κάθε μορφή διαρκείας. Και γι' αυτό το λόγο η ανάγκη της ευχαριστήσεως διεκδικεί διαστάσεις αιωνιότητος μέσα μας, μολονότι πρόκειται για ευχαρίστηση πάντα της στιγμής. Με τις συνέπειες που ξέρουμε, δηλαδή με κάθε απουσία σκέψεως για τις συνέπειες. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, έτσι, για την πνευματική μας ζωή, αλλά είναι και πολύ χαρακτηριστική η καταφυγή σε τέτοιου είδους μεταφυσικές προσδοκίες, προκειμένου να καταλάβουμε καλύτερα, έτσι, τη συμπεριφορά μας. Μπορεί το μνημόνιο να μας τρομάζει και να είμαστε πειθαρχικοί, αλλά εάν ένας πει ότι κάποιος Άγιος εμφανίστηκε στα όνειρά του και μας είπε να μαζεύουμε στάρι, ας πούμε, και δεν ξέρω τι, αλεύρι, μπορεί αυτό το πράγμα να ανατρέψει όλες τις φοβίες οι οποίες λειτουργούν και να καταστρέψει όλη την πειθαρχία του μνημονίου που με τόσο κόπο προσπαθούν να συντηρήσουν, ας πούμε, οι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή κυβερνούν. Θέλω να πω, έχει μεγάλη σημασία να δούμε πού είναι η μεταφυσική τρικλοποδιά στα πράγματα. Άρα, λοιπόν, έχουμε μία πραγματικότητα η οποία έχει τέτοιου είδους χαρακτήρα και μαζί με τον Αμερικάνο μπορούμε να ρωτήσουμε κι εμείς αν και ποια μπορεί να είναι η διέξοδος, έτσι, την οποία θα μπορούσε να διεκδικεί και να αποζητεί, ας πούμε, η σημερινή Ελλάδα. Το ενδιαφέρον ποιο είναι και ενδεχομένως το θετικό μέσα από τη σημερινή κρίση. Γιατί ούτως ή άλλως, όσο μαύρα και να είναι τα πράγματα, υπάρχει πάντα ορίζοντας με φως. Όπως και όσο φωτεινά και να είναι, περιμένει στο βάθος το σκοτάδι.
έχει ενδιαφέρον να δούμε και να το σκεφτούμε καλά, ότι σήμερα η φάση που διερχόμαστε είναι η φάση της τελικής κατακλείδας των μεγάλων μύθων. Τελειώνουμε πια 80 χρόνια, από το 840 ως το 22, 60 χρόνια ήταν το, πόσο μας κάνει, 80 χρόνια ήταν η μεγάλη ιδέα και άλλα τόσα, 90 χρόνια, είναι η ευρωπαϊκή ιδέα, η οποία έπρεπε να στηθεί για να καλύψει το κενό που άφησε η μικρασιατική καταστροφή. Τώρα βρισκόμαστε στο τέλος των μεγάλων μύθων της Ελλάδος, που σημαίνει για πρώτη φορά σε πραγματικές συνθήκες να κοιταχτούμε κατάματα. Είναι η πρώτη φορά στην νεότερη ιστορία μας που πλέον τα μεγάλα μυθικά συστήματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν αποτροπαϊκά, θα έλεγα, διότι το αποτρόπιον θα ήταν να κοιταχτούμε εμείς οι ίδιοι κάπου, στον καθρέφτη. Για πρώτη φορά, λοιπόν, τα μυθικά συστήματα που καταραίουν δεν μπορούν να λειτουργήσουν αποτροπαϊκά, οπότε καλείται πλέον ο λαός και οι άνθρωποι να πάρουν πλέον την υπόθεση του μέλλοντός τους στα χέρια τους με μία πια διαφορετική λογική. Μια λογική η οποία ασφαλώς προϋποθέτει παιδεία, προϋποθέτει τέτοιου είδους, ας πούμε, πρωτοβουλίες πολύ σημαντικές, αλλά κυρίως προϋποθέτει στο επίπεδο, στο ατομικό επίπεδο, στο μικροεπίπεδο των νοοτροπιών και των συμπεριφορών, προϋποθέτει αλλαγές και πρωτοβουλίες, οι οποίες θα μπορούσαν να είναι κατεξοχήν χρήσιμες και πραγματικά αποδοτικές. Δηλαδή, θα πρέπει να σκεφτεί πια κανείς επιλογών συνθετικής αντιμετωπίσεως των πραγμάτων πλέον, να χωράνε τα πράγματα συνθετικά μεταξύ τους, επιλογής ανοιχτότητος, όχι φοβικές, ας πούμε, αντιδράσεις απέναντι σε πραγματικότητες τις οποίες καλούμαστε σήμερα να αντιμετωπίσουμε και επιπλέον επιλογές αυτοπραγματώσεως μέσα από την πραγματική σχέση με τον εαυτό μας και με τους άλλους, σε μια νέα πια συνθήκη, η οποία είναι η συνθήκη η σημερινή που υποχρεώνει, που επιβάλλει στους ανθρώπους μια αντίληψη του συμφέροντος διαφορετική. Αντίληψη του συμφέροντος μέσα στο κοινό καλό. Αυτά.